Καλησπέρα σε όλα τα Handy Brand Girl. Αυτά τα όμορφα δημιουργικά πλάσματα που μοιράζομαι τόσο ομορφιές μαζί σας. Ακούστε τι θα κάνουμε σε αυτό το βίντεο, το νέο, το καινούριο, το λαχταριστό. Έχω κολλήσει με το μακραμέ. Έχω κολλήσει με το μακραμέ όμως, γιατί και εσείς ζητάτε μακραμέ. Θα κάνουμε λοιπόν τσάντα μακραμέ. Ολόκληρη, ωραία, με πλαϊνά, με πάτο, με αυτά που ζητάτε, με κούμπομα από πάνω, με χεράκια. Όλα θα τα έχει αυτή η τσάντα. Να πω λοιπόν για το μακραμέ ότι εγώ θα σας δείξω ό,τι μπορώ και έχω μάθει και μην ξεχνάτε πάντα ότι υπάρχουν πάρα πολλές εξειδικευμένες σχολές κιόλας, άτομα που ασχολούνται με αυτό και μπορούν να σας δείξουν πολύ περισσότερα πράγματα, γιατί ο μακραμές είναι η κομποδετική, αλλιώς στα ελληνικά, μια ολόκληρη τέχνη που μπορεί να ξεδιπλώσει μπροστά σας. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή την όμορφη τσάντα, ούτε όνομα της έχω βγάλει, δείτε τη λιγάκι, αυτή την ομορφιά. Πάμε να δείτε τι ομορφιά θα φτιάξουμε. Έχει αυτόν εδώ το μηχανισμό. Το flex, το γνωστό. Ναι, κι όμως μπορείτε να είναι με κρόσια, μπορείτε να μην είναι με κρόσια, ό,τι θέλετε εσείς, θα τα δούμε όλα σήμερα μαζί. Η τσαντούλα αυτή είναι σε flex 25 εκατοστά, θα τη βάλω όσο μπορώ πιο όμορφα, με το 25, που φυσικά το 25 αυτό υπάρχει και σε 20 και σε 30. Είναι αυτός εδώ ο μηχανισμός που είναι φανταστικός για τσαντάκια, πορτοφολάκια και ό,τι άλλο θέλετε εσείς, βλέπετε. Κλείνει, ανοίγει και έχει αυτά εδώ τα τρία μεγέθη. Εμείς λοιπόν θα ξεκινήσουμε το μακραμέ πάνω σε αυτό, αλλά μαζί θα γίνουν και τα πλαϊνά, κολπάκια άλλα και πάτος, βλέπετε. Και φυσικά τα κρόσια θα τα αφήσω σε εσάς, αν θα τα κάνετε ή όχι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε για αυτή τη τσάντα? Ακούστε. Ένα μηχανισμό, εγώ θα σας δείξω σήμερα το 25, σας το συστήνω κιόλας, γιατί είναι ένα πολύ ωραίο μέγεθος, ούτε πολύ μικρό, ούτε πολύ μεγάλο. Ακόμα θα δουλέψουμε με το έκορα-υγιών, το βαμβάκι με ρεγιόν μαζί νήμα, δεν είναι το πολυπροπυλενίου η καρδούλα, είναι βαμβάκι με ρεγιόν. Είναι τελείως διαφορετικό, θα το βρείτε μέσα σαν εκοκαρδούλα. Προσέχτε το αυτό. Ίδιο, αλλά από πίσω γράφει άλλη σύνθεση. Αυτό είναι το πολυπροπυλενίου εδώ η καρδούλα, το καταλαβαίνετε, είναι πιο γυαλιστερό. Και εδώ είναι βαμβάκι με ρεγιόν που βάφεται έτσι πολύ πιο ωραία και είναι, κορίτσια, ιδανικό και για το μακραμέ. Ειλικρινά, ένα από τα πιο ωραία νήματα για μακραμέ. Είναι και μαλακό και ωραίο. Για το τσαντάκι μας τώρα θα χρειαστούμε το flex το 25, δύο τσιλέδες ένα χρώμα και ένα τσιλέ 200 στο δεύτερο χρώμα. Δηλαδή το μαύρο εδώ θέλει τα 400 γραμμάρια, γιατί είναι και τα πλαϊνά, και το ανοιχτόχρωμο στη μέση θέλει ένα τσιλέ των 200 γραμμαρίων. Θα χρειαστούμε δύο χεράκια δεκάρια μεταλλικά, μια μεζούρα οπωσδήποτε για το μακραμέ, ένα ψαλίδι, μια βελόνα μπετονιά οπωσδήποτε, και γιατί είναι τσάντα χρειαζόμαστε και τα ραπτικά μας. Τη φόδρα, τις καρφιτσούλες, τις βελόνες, την κλωστή, όλα αυτά. Εννοείται ότι θα χρειαστούμε στο μακραμέ να έχουμε αυτόν τον ωραίο καλόγερο που σας έχω δείξει σε παρελθοντικό βίντεο γύρω από το μακραμέ, ή αλλιώς ένα ξύλινο κουρτινόξυλο που εσείς μπορείτε να το στερεώσετε ανάμεσα σε δύο καρέκλες. Γενικά ο μακραμές θέλει λίγο μια φαντασία που θα το στήσουμε, που θα το φτιάξουμε. Μη σας πω ότι σε αυτή τη τσάντα μπορεί να χρησιμοποιήσετε ακόμα και το μαξιλάρι του μακραμέ, το βρίσκεται ούτως ή άλλως στη Handy Brand, αλλά να σας πω την αλήθεια, πάρτε ένα καλόγερο φθηνό, αυτόν έτσι που έχει τοπί, θα το δείτε κιόλας μετά, που θα σας βοηθήσει για πολύ ωραία πράγματα να φτιάξετε, όχι μόνο την τσαντούλα μας. Τι θέλουμε τώρα για την τσάντα μακραμέ? Θα σας μιλήσω λίγο για αυτήν και μετά θα μεταφερθούμε στο χώρο που εγώ θα με δείτε να σας φτιάχνω την τσάντα. Λοιπόν, ακούστε με τώρα. Εφόσον θέλουμε τα κρόσια, όπως τα βλέπετε εδώ, η τσάντα αυτή θα γίνει σε δύο πλευρές. Θέλω να το έχετε στο μυαλό σας, γιατί εδώ θα μετρήσουμε. Ο μακραμές έχει μέτρημα. Είναι αυτή η πλευρά και η πίσω πλευρά. Αυτές οι δύο πλευρές λοιπόν, εδώ και πίσω, θα πλεχτούν χωριστά. Τι χρειαζόμαστε για την κάθε πλευρά τώρα? Θα μου κόψετε. Θέλουμε σύνολο 38 κορδόνια, στοιχεία θα τα ονομάζουμε από εδώ και πέρα, έτσι για να μπαίνουμε και λίγο στο κλίμα του μακραμέ. 38 στοιχεία λοιπόν για τη μία πλευρά που θα έχουν μήκος 2,5 μέτρα. Θα έχουν 2,5 μέτρα εφόσον θέλουμε τα κρόσια. Αν δεν θέλουμε τα κρόσια, το μήκος που θα κόψουμε θα είναι 2 μέτρα.
2 και 10, για να είστε σίγουρες, 2 και 20, εκεί. Οκ, η μία πλευρά, που σημαίνει θέλουμε άλλα 38 στοιχεία κορδόνια για την πίσω πλευρά. Τι σημαίνει τώρα στοιχεία? Αυτά τα κορδόνια, τα 38, στην πλέξη είναι διπλάσια. Γιατί το κάθε κομμάτι κόμπος μακραμέ, το κάθε κορδόνι γίνεται 2 όταν το κρεμάμε. Τι άλλο θα χρειαστεί να κόψουμε? Θα χρειαστεί να κόψουμε 10 στοιχεία κορδόνια για το πλαϊνό, 1,20 μέτρα για το κάθε πλαϊνό. Που σημαίνει θέλουμε 20 τεμάχια σύνολο στοιχεία, 1,20 επί 1. Ακόμα θα χρειαστεί να κόψουμε ένα κορδόνι από το νήμα μας, ένα μόνο, που θα το χρησιμοποιήσουμε εδώ περιμετρικά μετά για να κάνουμε τον πάτο, 1 μέτρο. Τι συμβουλεύω? Κόψτε από την αρχή τα στοιχεία κορδόνια που χρειαζόμαστε για την μπροστινή πλευρά και την πίσω πλευρά. Τα 38 και τα 38 επί 2,5 μέτρα. Παίρνουμε λοιπόν το πρώτο κορδόνι και το μετράμε με τη μεζούρα. Το συγκεκριμένο νήμα ούτως ή άλλως δεν είναι ελαστικό. Θα μου μετρήσετε λοιπόν με τη μεζούρα κανονικά το πρώτο ωραία 2,5, εκεί που φτάνει, και μετά τα υπόλοιπα θα τα κόψετε με αυτό το κορδόνι. Θα το μετράτε ήσυχα ωραία και θα τα κόψετε όλα μαζί για να είστε σίγουρες. Τι συμβαίνει τώρα λοιπόν σε αυτό το σημείο? Τα πλαϊνά αφήστε τα και για μετά, μόλις ολοκληρώσουμε το πλεχτό μπροστά και πίσω, για να δούμε πόσο σας έχει φτάσει εσάς το πλεχτό, γιατί εμένα μου έφτασε 19 εκατοστά. Μπορεί σε εσάς να φτάσει 20, μπορεί να φτάσει 21, μπορεί να γίνει και πιο μικρό, που σημαίνει όταν είπα ότι τα κορδόνια, τα στοιχεία των πλαϊνών πρέπει να κοπούνε 1,20 μήκος, μπορεί εσείς να χρειαστείτε λίγο παραπάνω και έτσι να το δείτε, ή λίγο λιγότερο. Έχετε και αυτό στο μυαλό σας. Άρα, για αρχή, πάμε λοιπόν εμείς τώρα να βάλουμε επάνω στο flex αυτό που είπαμε, να κόψουμε πρώτα τα κορδόνια, τα 38 στοιχεία για αυτή την πλευρά επί 2,5 και από την άλλη πλευρά άλλα 38 επί 2,5. Πάμε τώρα στα χρώματα να σας πω τι έχω κάνει. Εδώ είναι 12 στοιχεία το μαύρο. Άλλα 12 στοιχεία είναι εδώ, το υπόλοιπο μαύρο. Το χρώμα το ανοιχτό, το ικρού στη μέση είναι 10. Με βλέπετε? Και έχουμε 1 κόμμα λευκό, 1 κόμμα μαύρο, 1 κόμμα μαύρο, 1 κόμμα λευκό. Σύνολο είναι 38. Άρα, για να μην σας μπερδεύω, γιατί πολλά μαθηματικά, πολλά κορδόνια, πολλά ιστορίες. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Θα κόψουμε 26 στοιχεία κορδόνια το σκουρόχρωμο, το μαύρο άμα θέλετε, σύνολο, και 12 το ανοιχτόχρωμο. Επί 2,5 λοιπόν όλα αυτά. Ναι, επί 2 μετά όλα αυτά. Και για την πίσω πλευρά το ίδιο. Πάμε λοιπόν να δούμε τα ωραία μας τώρα. Εδώ έχω βάλει το flex το 25 με λίγη ταινία και μάλιστα διάφανη, ούτε καν χαρτοτενία. Δείτε λιγάκι, μπορείτε και πάνω στον ωραίο μου καλόγερο να το κάνετε αυτό, κρεμασμένο. Απλά γιατί εμένα θα κουνιότανε πολύ, θέλω να σας δείξω εδώ πάνω πώς περνάμε τα πρώτα νήματα. Εγώ εδώ θα σας κάνω ένα δείγμα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν θα βάλω και τα 38 στοιχεία. Ναι, πάμε. Θα βάλω 16 αναλογικά για να σας δείξω τον κόμπο σε μεγαλύτερο κομμάτι και όχι σε όλο το τσαντάκι όπως είναι εδώ και τα 38. Λοιπόν, πάμε. Έχω μοιράσει τα κορδονάκια μου, έχω βάλει 4 πρώτα σκούρα αντί για 12. Έχω το 1 και 1 που είναι εδώ, έχω άλλα 4 το ανοιχτόχρωμο, πάλι το 1 και 1 και τα 4. 16 σύνολο αντί για 38. Πάμε λοιπόν να δούμε. Έχω κόψει 2,5 μέτρα το κορδόνι. Ξεκινάμε βάζοντας να είναι ισομερές και τα δύο κομμάτια στο στοιχείο μου. Αυτό είναι στοιχείο ολόκληρο και μετά γίνεται 2 κορδόνια. Ναι, λοιπόν, πάμε να το δούμε. Περνάμε από εδώ. Το κάνω όσο πιο αργά μπορώ και για τα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα. Με αυτόν τον τρόπο στερεώνουμε ωραία τα στοιχεία για να αρχίσουμε να δουλεύουμε τα κορδόνια από κάτω. Κοιτάμε πάντα να είναι το 2,5 που έχουμε κόψει ίσιο στο κάτω σημείο, ώστε να μην έχουμε άλλα πιο κοντά, άλλα πιο μακριά. Περνάμε εδώ, δείτε το λιγάκι τον τρόπο, από κάτω και από μέσα. Ορίστε. Πάμε άλλο ένα. Περνάμε από εδώ. Σφίγγουμε ωραία.
Και προχωράμε και στο άλλο χρώμα, πάντα να είναι το 2,5 κάτω ίσιο. Στο μακραμέ το μυστικό είναι να μην χαθεί νήμα. Αν δεν κόψουμε σωστά τα μήκη, δηλαδή μπορούμε να τα κόψουμε και λίγο πιο μακριά, αλλά μπορεί να μην φτάσει το νήμα. Άρα θέλω από την αρχή να υπολογίζετε, να σημειώνετε σε ένα χαρτάκι πριν ξεκινήσετε να παίζετε στο μακραμέ και στο πλέξιμο του. Λοιπόν, θα συνεχίσω με αυτό το τρόπο και θα μεταφερθούμε μετά στον καλόγερο. Λοιπόν, κορίτσια μου, βάλαμε τα δείγματά μας εδώ στο Flex το 25. Μην ξεχνάμε ότι τα τελικά κορδόνια που στο κάθε στοιχείο είναι 1, αλλά όταν φτιάχνουμε και τα κρεμάμε είναι 2 τα κορδόνια, θα πρέπει να είναι πολλαπλάσια του 4 για να δημιουργήσουμε τον κόμπο που βλέπουμε εδώ δίπλα, το square knot. Είναι ο απλός κόμπος που απλά δείχνει έτσι μια τσαχπινιά γιατί θα έχουμε 2 νήματα. Εδώ είναι οι 2 πλευρές, είναι μία από εδώ και μία πίσω, αν θέλει να το δείτε. Άρα έχω βάλει κορδόνια στο κανονικό, εσείς θα βάλετε και μπροστά και πίσω. Εδώ έχουμε μόνο τη μία πλευρά και δείγμα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πιάνουμε τα 4 πρώτα. Είναι τα 2 κεντρικά και ξεκινάμε πάντα αριστερά, από εδώ. Το βάζουμε από πάνω και μέσα. Φύγουμε καλά όσο μπορούμε και πάμε μετά από τη δεξιά πλευρά και επαναλαμβάνουμε αντίθετα. Εδώ. Κάνουμε τα επόμενα 4 στοιχεία και επαναλαμβάνουμε ακριβώς τους ίδιους κόμπους. Στην αρχή είπαμε σφίγγουμε λίγο παραπάνω. Πάμε από τη δεξιά πλευρά, βάζουμε το νήμα επάνω, παίρνουμε το αριστερό κορδόνι και το περνάμε από εδώ. Εδώ, τα επόμενα 4 στοιχεία στη σειρά, εδώ θα γίνει και η διχρωμία μας, τα 2 κεντρικά στη μέση, το αριστερό το βάζουμε από πάνω τους, το δεξί κορδόνι από πάνω και μέσα. Επαναλαμβάνουμε από τη δεξιά πλευρά. Ολοκληρώσαμε λοιπόν την πρώτη σειρά με τον square knot και πάμε τώρα στη δεύτερη σειρά. Θα ξεκινήσω πάλι από αριστερά. Αν και σε αυτό το κόμπο μπορείς να ξεκινήσεις και από δεξιά. Θα πάω από εδώ για να μην μπερδευτείτε κι εσείς. Λοιπόν, αφήνουμε τα 2 πρώτα, δεν τα πλέκουμε και ξεκινάμε τώρα. Παίρνουμε τα 2 από αυτό το κόμπο και τα 2 από το επόμενη τετράδα κόμπου. Βλέπετε, εδώ. Επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο. Τα 2 μεσαία στο κέντρο, παίρνουμε το αριστερό κορδόνι και το βάζουμε από πάνω, το δεξί κορδόνι από πάνω και μέσα και ξεκινάμε πάλι να κάνουμε τους 2 κόμπους που έχουμε δει. Γενικά για την τσάντα θέλω να σφίγγετε τον κόμπο, γιατί κάνουμε τσάντα και πρέπει να μην έχει κενά. Τα 2 από εδώ, τα 2 από εδώ και πάμε.
σφίγγουμε τραβώντας τα κεντρικά. Αυτά είναι και ο οδηγός μας. Τα δύο από αυτό τον κόμπο και τα δύο από τον καινούριο κόμπο. Κεντρικά τα δύο, ένα και ένα, δείτε τα λίγο. Ένα και ένα από εδώ στο κέντρο, αριστερό και δεξί που θα δουλέψω. Αριστερό πάει από εδώ. Ο οδηγή μας είναι αυτός που σφίγγουμε και πάμε δεξί από πάνω, αριστερό από πάνω και μέσα. Τους οδηγούς για να σφίξουμε τον κόμπο μας και επαναλαμβάνουμε το ίδιο μέχρι να ολοκληρωθεί η σειρά μας. Εδώ, δείτε τα λίγο, δύο εδώ, κεντρικά. Όπως είπαμε, στη δεύτερη αυτή σειρά τα δύο πρώτα και τα δύο τελευταία δεν θα πλέξουμε. Άρα έχουμε αυτά τα 4, δείτε τα εδώ, 2 από εδώ και 2 από τον καινούριο κόμπο. Εδώ και ολοκληρώνουμε σε αυτό το σημείο τον square knot. Κεντρικό, τα δύο κεντρικά είναι αυτό που μας πρόχνουμε για να σφίξουμε τον κόμπο μας. Πάμε και από τη δεξιά πλευρά. Εδώ. Κάνω όσο πιο αργά μπορώ για σας. Και σφίγγουμε από εδώ. Τα έχουν μείνει άπλεκα, τα δύο πρώτα έχουν μείνει άπλεκα. Πάμε στην τρίτη μας σειρά. Λοιπόν, στην τρίτη σειρά θα πάρουμε αυτά τα δύο τα πρώτα και τα δύο επόμενα. Πηγαίνει μόνο του. Θέλω λίγο προσοχή εδώ να δείτε τι κάνω. Αριστερά, το δεξί κορδόνι από πάνω και μέσα. Και θέλω λίγο προσοχή ειδικά για την τσάντα. Αυτό θα μείνει λίγο μεγαλύτερο κενό γιατί θέλουμε να πάει από κάτω εδώ στους κόμπους, βλέπετε. Δεν θα το σφίξετε να ανέβει επάνω. Γιατί θα παραμορφωθεί το σχέδιο της τσάντας μας. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Τα 4 επόμενα. Έλατε να κάνουμε και μια αλλαγή με χρώμα. Προσοχή τα νήματα, είναι 2 εδώ, τα βλέπετε. Και 2 εδώ. Εδώ. Προσοχή όταν κάποιοι κόμποι πέφτει ο ένας πάνω στον άλλον, θέλω να τους ξεχωρίζετε. Ποιο παίρνετε κορδονάκι, 2 φαίνονται από τον πάνω κόμπο και 2 από εδώ. Για πάμε να κάνουμε εδώ και την αλλαγή. Τα δύο κεντρικά στη μέση, το αριστερό. Σφίγγουμε. Πάμε και τη δεξιά πλευρά το κόμπο μας. Εδώ. Έχουμε λοιπόν, κοιτάξτε, 2 εδώ. 2 εδώ. Δείτε τα. Πάμε άλλη μια φορά. Αριστερά. Το δεξί κορδόνι από πάνω και μέσα. Άρα από εδώ και πέρα μέχρι να φτάσουμε περίπου στα 19 εκατοστά κάνουμε επανάληψη τη δεύτερη σειρά που αφήνω δεξιά και αριστερά τα δύο κορδονάκια και την τρίτη σειρά που τα πιάνουμε όλα τα κορδονάκια.
μέχρι να φτάσουμε περίπου 19 εκατοστά. Λοιπόν, κορίτσια μου, έχουμε ολοκληρώσει τη μία πλευρά για να δούμε και το πλαϊνό και την πίσω πλευρά εννοείται. Είναι τα 2,5 μέτρα εδώ και βλέπετε πόσο κρέμεται ακόμα και θα γίνει και ο πάτος. Και θέλω να ξεκινήσουμε να δούμε το πλαϊνό μαζί και πώς κάνουμε πλαϊνό στην τσάντα. Εδώ. Λοιπόν, για αρχή θέλω να συνειδητοποιήσετε κάτι εδώ. Δείτε λίγο, θα τις πούμε σειρές αυτές. Θα ξεκινάει η πρώτη μας σειρά από εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Έχουμε λοιπόν 15 σειρές να κάνουμε μακραμέ με ένα λιγάκι πιο τσαχπίνικο τρόπο. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη σειρά. Έχω κόψει όπως είπαμε 10 κορδόνια επί 1,20 για το πλαϊνό. Θα χρησιμοποιήσω τη βελόνα μπετονιά εδώ, τη γνωστή. Και θα πάω από μέσα στην πρώτη σειρά, εδώ. Θα στερεώσω το πρώτο που θέλω να το φέρετε ίσια να είναι κάτω. Ναι, εδώ. Να είναι ίσια. Αυτό σε κάθε νήμα που θα με βλέπετε να περνάω, στο κάτω μέρος θα είναι ίσια τα κορδόνια. Θα πάρω άλλο ένα. Θα το περάσω από την πίσω πλευρά. Πάλι με τον ίδιο τρόπο, εδώ. Θα είναι ίσιο και αυτό και ξεκινάμε να κάνουμε το πρώτο square knot. Έχουμε 4. Ό,τι κάναμε και στο σώμα δηλαδή. Τον ίδιο κόμπο. Έφυγε η πρώτη σειρά. Πάμε στη δεύτερη σειρά. Ξαναβάζουμε νήμα. Θέλω να δείτε πού θα μπω ακριβώς. Η δεύτερη σειρά είναι εδώ, που αυτή που είναι γραμμούλα. Θα μπω εδώ παραδίπλα. Μία φορά και θα ξαναμπω εδώ. Και θα ισιώσω το νήμα μου να είμαι σίγουρη ότι έχει μπει σωστά. Εδώ. Θα πάω και από την άλλη πλευρά. Εδώ στη γραμμούλα. Λίγο πιο μέσα. Και εδώ. Θα ισιώσω τα νήματά μου και θα ξεκινήσω να κάνω τους καινούριους κόμπους. Λοιπόν, 2 νήματα που πέρασα μόλις τώρα. Και 2 νήματα από το κόμπο που έχουμε από την πάνω σειρά. Πάμε. Σε αυτό το σημείο, για να μπορούν να ενωθούν αυτοί οι 2 κόμποι και να δημιουργηθεί σιγά σιγά το πλαϊνό, θα αφήσετε τα 2 κομμάτια που είναι στην αριστερή σας πλευρά, θα αφήσετε τα υπόλοιπα από εδώ που είναι στην δεξιά σας και θα πάρετε τα 4 κεντρικά και θα δημιουργήσετε, ας το πούμε, μία δεύτερη γραμμή κόμπου. Για να ενωθούν γίνεται αυτό. Κάντε άλλο ένα square knot δηλαδή. Εδώ είναι ο τρίτος στη σειρά για να ενωθούν μεταξύ τους οι 2 κόμποι και να μπορεί να προχωρήσει το πλεκτό μας. Θα το ονομάσουμε δεύτερη γραμμή. Σε αυτό το σημείο δεν θα μπει καινούριο νήμα. Στην τρίτη σειρά θα πάρω το πρώτο νήμα που συναντώ μπροστά μου, κορδόνι,
Θα περάσω τη βελόνα μου μέσα, θα πάω εδώ στην τρίτη σειρά από μέσα και εδώ και έτσι θα ενωθεί. Θα πάω και στο τελευταίο από εδώ και θα κάνω επανάληψη, ώστε με αυτόν τον τρόπο να προχωρήσει το πλεχτό μου, αλλά δεν χρειάζομαι να έχω και ανοίγματα. Γι' αυτό δεν βάζω και καινούριο νήμα. Θα βάλω παρακάτω. Και κάνω επανάληψη την πρώτη γραμμή και τη δεύτερη γραμμή που μόλις έκανα. Παίρνω τα 4 πρώτα. Αριστερά και δεξιά για να μου βγει. Παίρνω τα 4 επόμενα. Και έχουμε και τη δεύτερη γραμμή σε αυτή τη σειρά, δηλαδή τον τρίτο πια κόμπο κάτω από τους δύο. Αφήνω δηλαδή τα 2 αριστερά, τα 2 δεξιά, πιάνω τα 4 κεντρικά και δημιουργώ πάλι το square knot, ώστε να δέσει το πλαϊνό μου. Στην τέταρτη σειρά δεν βάζουμε πάλι καινούριο νήμα, παίρνω το πρώτο που έχω στη σειρά μου, πάω στο τέταρτη εδώ τη γραμμούλα που είναι η σειρά μου και περνάω το νήμα για να αρχίσω να δουλεύω από κάτω τους κόμπους. Και εδώ στο τελευταίο. Αυτή είναι η σειρά που θα κάνω 2 κόμπους. Όπως ήταν πριν και το σώμα. Θα πάρω τα 4 πρώτα και θα κάνω το square knot και τα 4 δεξιά για να κάνω ένα square knot. Εδώ δεν θα γίνει η δεύτερη γραμμή κόμπο. Εδώ είναι η σειρά η πέμπτη λοιπόν που θα ξεκινήσουμε τώρα, που θα βάλουμε αύξηση με καινούριο νήμα. Περνάμε από εδώ, το ξαναπερνάμε από εδώ για να στερεωθεί. Το ισιώνουμε. Εδώ, στο κάτω μέρος, να είναι ίσιο και βάζουμε κι άλλο ένα νήμα στην από εδώ πλευρά, με τον ίδιο τρόπο. Εδώ και εδώ. Ισιώνουμε και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, σιγά σιγά ανοίγει και το πλαϊνό αν δείτε. Έχουμε 2 από εδώ και 2 από εδώ, 2 τα καινούρια και 2 από τον παλιό κόμπο από πάνω. Κέντρο και ξαναεπαναλαμβάνουμε το square knot.
Σε αυτή την πέμπτη γραμμή λοιπόν, πέμπτη σειρά, θα πρέπει να φτιάξουμε και τη δεύτερη γραμμή. Δηλαδή, θα αφήσουμε πάλι τα 2, τα πρώτα, τα 2, τα τελευταία και θα πάμε να πιάσουμε εδώ τα 4, να δημιουργήσουμε άλλον ένα κόμπο εδώ και άλλον ένα κόμπο εδώ. 2 δηλαδή θα έχει η δεύτερη γραμμή στην πέμπτη σειρά. Δύο τα αφήνουμε και έχουμε τα 4 εδώ. Ολοκληρώσαμε λοιπόν και την πέμπτη σειρά. Από εδώ και πέρα είναι μοτίβο επανάληψης τρίτης, τέταρτης, πέμπτης σειράς. Δηλαδή, έκτη, έβδομη δεν βάζουμε καινούριο νήμα, βάζουμε στην 8η σειρά καινούριο νήμα. Ένατη, δέκατη δεν βάζουμε καινούριο νήμα, βάζουμε στην 11η και είναι και η τελευταία αύξηση που θα γίνει στο πλεχτό μας. Κατά τα άλλα, στις υπόλοιπες σειρές ακολουθούμε το μοτίβο τρίτης, τέταρτης, δηλαδή κάτω από την αύξηση όπως είναι η πέμπτη ξεκινάμε και βάζουμε και κάνουμε και την δεύτερη γραμμή κόμπου όπως θυμάται, στην από κάτω δεν κάνουμε τη δεύτερη γραμμή κόμπου και το ίδιο και εδώ εναλλάξ μέχρι μετά την 11η που κάνουμε επανάληψη της 10ης σειράς. Αυτό είναι όλο το πλαϊνό μας. Για να δούμε λοιπόν τι φτιάξαμε εδώ. Πλαϊνό από εδώ ολοκληρωμένο, πλαϊνό και από την άλλη όσο μπορείτε να το δείτε. Έχει γίνει τσαντούλα. Τι μένει τώρα κορίτσια? Το επόμενο βήμα μας είναι ο πάτος. Καταρχήν ένα κολπάκι να σας δείξω, κόψτε ελάχιστα πιο κοντά το πλαϊνό, μόνο και μόνο για να μην μπερδεύεστε με τα κορδόνια του σώματος. Για κανέναν άλλο λόγο, από πού θα ξεκινήσετε θέλω. Δείτε, θέλω με κάποιο τρόπο να ξεχωρίσετε ποια κορδόνια είναι από το σώμα. Βλέπετε, φαίνεται και εδώ στις άκρες, όπως και εδώ. Να το. Λοιπόν, θα κόψουμε τώρα, θα έχουμε κόψει μάλλον ήδη, το 1 μέτρο κορδονάκι που σας έχω πει, το 1 και μοναδικό, 1, 1, 10, ανάλογα πόσο θα σας βγει και η τσάντα. Θα έχουμε μία μικρή καρφιτσούλα, θα αφήσετε λίγο στην άκρη και θα μου το στερεώσετε κάπως εδώ, για να μπορείτε να δουλέψετε. Θα βάλω εγώ τη μύτη από εκεί για να μην έχουμε κίνδυνο να γίνει κανένα λάθος. Εκεί. Λοιπόν, ο οδηγός μου είναι εδώ. Έχω λοιπόν εδώ το πρώτο κορδόνι του σώματος. Νήμα 1 μέτρο είναι αυτό εδώ, με το δεξί μου χέρι που κουνάω. Εδώ είναι το πρώτο νήμα από το σώμα. Και πάμε. Τον κρατάτε σταθερό στην ευθεία που τελειώνει ο κόμπος, το σώμα της τσάντας. Και αρχίζουμε τον απλό κόμπο του μακραμέ. Μία φορά. Δεύτερη φορά. Παίρνουμε το επόμενο κορδονάκι. Πάμε να το δούμε. Από πάνω και από μέσα. Σφίγγουμε όσο περισσότερο μπορούμε και κάθε κορδονάκι το περνάμε 2 φορές. Τώρα, θα αφήσω ένα και κάθε τόσο κάποιο θα το αφήνετε, γιατί δεν χρειάζονται όλα, ώστε να μην γεμίσει ο κόμπος και δείχνει παράτερος. Αυτό λοιπόν θα το αφήσω, γιατί έτσι εγώ βλέπω το πλεχτό μου ότι δεν χρειάζεται αυτό να πλεχτεί. Τα αφήνω. Παίρνω το τέταρτο στη σειρά πια. Πάω από εδώ. Ο κόμπος ολοκληρώνεται με 2 φορές το κάθε κορδόνι μέσα από τον οδηγό. Εδώ. Παίρνω το επόμενο. Πάω να κάνω και τη δεύτερη. Τραβάω τον οδηγό μου, προσπαθώ να μην μου φύγει από το ύψος του, εδώ, να είναι ευθεία.
Θα κάνω και το επόμενο. Φύγω και πηγαίνω με τον οδηγό και με το χέρι μου οδηγό να κολλήσει ο ένας κόμπος με τον άλλον. Το επόμενο αυτό κορδονάκι θα το αφήσω, βλέπετε φαίνεται και από μόνο του, πέφτει πάνω στον κόμπο μου και θα μου βγει λίγο όχι αισθητικά ωραίο το αποτέλεσμα, άρα αφήνω αυτό, παίρνω το επόμενο πάλι. Ανά 3, 4, 5, ανάλογα και το πώς φτιάχνετε τον κόμπο σας, το κορδονάκι ανά 4-5 δεν θα το πλέκετε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν και με αυτό το κόμπο συνεχίζω περιμετρικά της τσάντας και στο πλαϊνό και με τα κορδόνια των πλαϊνών και φτάνω να ολοκληρώσω κυκλικά το συγκεκριμένο κόμπο γύρω από την τσάντα. Για πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ, κορίτσια μου. Έχει τελειώσει η γραμμή που διαχωρίζει τον πάτο από το σώμα της τσάντας, τον κόμπο τον απλό που είδαμε πριν. Αυτά εδώ είναι των πλαϊνών, δεν θα τα χρησιμοποιήσετε πουθενά αυτά όπως βλέπετε. Και έχουμε να κάνουμε μια υπόλοιπη εργασία. Από την μπροστινή πλευρά και από την πίσω θα συνεχίσουμε να κάνουμε 4 σειρές περίπου το square knot, όπως τον έχουμε μάθει και στο σώμα. Πώς υπολογίζουμε πόσο θα είναι ο πάτος? Δηλαδή, ο μισός πάτος θα δημιουργηθεί από αυτή την πλευρά και ο άλλος μισός από την άλλη. Προσέχτε λίγο, με μία μεζούρα για να σας το εξηγήσω. Το πλαϊνό μας εδώ έχει βγει, αν το έχω υπολογίσει σωστά, 7 εκατοστά. Βλέπετε? Που σημαίνει, θα γίνουν 3 με 3,5 εκατοστά από αυτή την πλευρά ο square knot ο κόμπος και από την άλλη πλευρά πάλι άλλα 3 με 3,5 εκατοστά. Είναι με το συγκεκριμένο νήμα το Eco-Rayon, είναι 4 σειρές. Εδώ έχω κάνει τις 2 και για λόγους να προχωρήσουμε λίγο πιο γρήγορα και να δείτε το επόμενο βήμα, δεν θα κάνω τις άλλες 2 σειρές του πάτου, αλλά θα πάω και θα σας δείξω πια στο πάγκο μας την ένωση και πώς γίνεται το κλείσιμο της τσάντας μας. Μία ωραία ανάποδη τσάντα. Λοιπόν, έχει γίνει του κορδονιού εδώ, κορίτσια. Τι γίνεται? Το επόμενο βήμα, όταν έχουμε ολοκληρώσει πια και τον πάτο τις 4 και 4 σειρές με τον ίδιο κόμπο του square knot, είναι πώς θα ενώσουμε τον πάτο μας. Πάμε καταρχήν. Μου ξεχωρίζετε εδώ τα νήματα που είναι του πλαϊνού. Προσέχτε το αυτό, τα 10 κομμάτια. Και ξεκινάμε τώρα. 2 από την αριστερή πλευρά τα πρώτα 2 κορδόνια και 2 από τη δεξιά. Και πάμε πάλι με τον ίδιο ωραίο κόμπο που έχουμε μάθει. Τα 2 κεντρικά, εδώ, από πάνω. Εσείς έχετε και μεγαλύτερο πάτο, μην ξεχνάτε ότι ο δικός μου είναι λιγότερες σειρές. Σφίγγουμε εδώ, κρατάμε στην αρχή, μην το φοβάστε. Πάμε και από την αριστερή πλευρά να συνεχίσουμε. Το square knot έχει 2 κόμπους, μην το ξεχνάμε. Εδώ. Την αρχή μέχρι να σταθεροποιηθεί. Εδώ λοιπόν. Αφήνουμε τώρα αυτά τα 4, τα αφήνετε από εδώ και πιάνετε τα επόμενα 2. Πάμε στο κέντρο, πάλι τα 2 στο κέντρο μας, παίρνουμε το αριστερό κορδόνι από εδώ, το δεξί από πάνω και μέσα και δημιουργούμε πάλι το square knot. Λοιπόν, εδώ. Κάνουμε και από τη δεξιά πλευρά το ίδιο. Τώρα εμένα δεν με πολύ βολεύει η στάση αυτή, αλλά εσείς θα βρείτε το κολπάκι και θα το κάνετε τέλειο. Τραβάω τους οδηγούς μου και αυτά τα 4 λοιπόν εδώ τα αφήνω στην άκρη. Προχωράω το ίδιο πράγμα με τα επόμενα 4 μέχρι να ολοκληρώσω όλα
τα κορδονάκια, δηλαδή έχουμε 38 και 38 κορδονάκια από την κάθε πλευρά για να ολοκληρωθεί ο πάτος. Όταν αυτό ολοκληρωθεί, τι έχετε εσείς να κάνετε? Τα κρόσια θα μείνουν κάτω. Εκεί θα αποφασίσετε και το μήκος. Πριν πάμε όμως στα κρόσια, πάμε να δούμε τι κάνουμε με αυτά εδώ τα κομμάτια. Όπως θα έχει δημιουργηθεί ο πάτος, σας το δείξω και στο έτοιμο, και θα έχει κλείσει ο πάτος κανονικά εδώ, με όλα τα κομμάτια του, και θα φαίνονται μόνο τα κροσάκια και θα είναι κλειστός ο πάτος. Με τη βελόνα μπετονιά θα μου πάρετε τα κορδονάκια με τη σειρά. Θα τα περάσουμε μέσα από το πλεχτό, βλέπετε, του πάτου, σε οποιοδήποτε σημείο, έτσι ωραία, όλα τους. Θα πάρω το πρώτο, θα πάρω το δεύτερο, 20 κορδονάκια έχετε σε κάθε πλευρά. Θα πάω από μέσα από το πλεχτό του πάτου και θα αρχίσω τώρα. Ή θα τα κάνω κόμπο από μέσα και λίγη κόλλα σιλικόνης, ή θα κολλήσω κόλλα σιλικόνης έχοντας το πλεχτό μου από την πάνω πλευρά, και όπως τα έχω περάσει όλα θα τα κολλήσω για να μην φύγουνε. Κρόσια δεν γίνονται με τα πλαϊνά. Ελάτε να σας το δείξω και στο έτοιμο, γιατί κάποιες λεπτομέρειες μπορεί να μην τις καταλαβαίνετε σωστά. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε κάτω. Εδώ, αυτά τα 20 κορδόνια, για να βγει αυτό, έχει περαστεί από μέσα. Το καταλαβαίνουμε? Από μέσα. Ό,τι κρέμεται από το πλαϊνό, από τη μία πλευρά και από την άλλη. Αυτά τα κολλάμε μέσα με την κόλλα σιλικόνης, τώρα έχει μπει φόδρα φυσικά εδώ και έτσι δεν φαίνεται τίποτα. Γενικά η κομποδετική έχει πολύ κορδόνι και πολύ τελείωμα. Όπως βλέπετε εδώ τα κρόσια, εμείς τα έχουμε δει ποιο ύψος μας αρέσει, εσείς δεν σημαίνει να τα αφήσετε τόσο μακριά. Έχοντας ενώσει τον πάτο εδώ, βλέπετε, εδώ είναι οι 4 σειρές. 4 σειρές από εδώ, έχει γίνει η κομποδετική όπως σας έδειξα πριν, το square knot, ανά 4 κορδόνια, 2 από εδώ και 2 από την άλλη, και έχει μείνει αυτό το ωραίο κρόσι, που μπορείτε φυσικά να το ψαλιδίσετε ισομερός στο μήκος που εσείς θέλετε. Τι άλλο μένει σε αυτή την τσάντα, ρε κορίτσια? Τι άλλο μένει από αυτή την τσάντα? Τα χεράκια που είναι ραφτά, πολύ εύκολα ράβονται, είναι με λίγο από τη βελόνα μπετονιά και το νήμα που έχουμε πλέξει, έχουμε κάνει το μακραμέ. Πριν ενώσουμε τη φόδρα μέσα, τα ράβουμε. Η φόδρα είναι το στυλ καλαθάκι, άρα θα ανατρέξετε στο βίντεο με τις φόδρες και θα δείτε τη φόδρα καλαθάκι, γιατί έχουμε και πάτο, ναι. Τώρα, αν θελήσετε, βάλτε και λίγο καμβά στον πάτο. Έτσι, για την τσαχπινιά είναι αυτό. Και έτοιμη τσαντούλα μας. Έτοιμη η τσάντα μακραμέ που θα σπάσει τα ταμεία γενικά όπου και να την κρατήσετε, κορίτσια. Να την. Ελπίζω να σας άρεσε. Ξέρω ότι ήταν ένα βίντεο που έχει πολλά βηματάκια. Μελετήστε το ξανά και ξανά, γιατί θα χρειαστεί. Είναι μια καινούργια τεχνική και για σας και για μας και για όλους. Θέλω τώρα να πάτε να δείτε τα kit από κάτω. Επιλέξτε το δικό σας χρώμα. Διαλέξτε ποιο χρώμα συνδυασμό eco-region σας αρέσει. Και τι άλλο. Και τι άλλο. Τώρα. Κάντε εγγραφή εδώ, εγγραφούλα. Να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.